Σε μόλις 3 μέρες μπορείς να νιώσεις εντελώς διαφορετικός άνθρωπος. Οι σκέψεις σας, τα συναισθήματά σας, ακόμα και ο τρόπος που συμπεριφέρεστε μπορούν να μεταμορφωθούν. Τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι το κλειδί για να ξεκλειδώσετε αυτήν την αλλαγή βρίσκεται σε ένα πολύ απλό πράγμα, τον τρόπο που μιλάτε στον εαυτό σας. Κάθε σκέψη που κάνεις, κάθε λέξη που λες στον εαυτό σου σε διαμορφώνει, είτε μειώνει είτε όχι την αυτοεκτίμησή σου. Ξαναγράψτε αυτό το σενάριο ξεκινώντας τώρα. Σε αυτό το βίντεο εμβαθύνουμε στη δύναμη της αυτοομιλίας. Δεν έχει να κάνει μόνο με τη θετική σκέψη. Το να πιέζεις θετικές σκέψεις στον εγκέφαλό σου δεν θα κάνει πολύ καλό. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να μάθετε να έχετε πρόσβαση στην πιο ισχυρή εκδοχή του εαυτού σας μια σκέψη τη φορά. Τώρα μιλάμε για το πώς μέσα σε μόλις 3 ημέρες η αυτοομιλία σας έχει τη δύναμη να αλλάξει ολόκληρη τη ζωή σας. Όλα όσα ήσουν, όλα όσα είσαι τώρα και ό,τι θα γίνεις εξαρτώνται από ένα πράγμα, τη συζήτηση που τρέχει στο μυαλό σου. Αυτή η φωνή στο κεφάλι σου που σου λέει συνέχεια τι είναι δυνατό και τι όχι, διαμορφώνοντας την πραγματικότητά σου με τρόπους που μπορεί να μην έχεις καν παρατηρήσει. Επιτρέψτε μου να εξηγήσω γιατί είναι τόσο ισχυρό. Κάθε σκέψη που κάνετε δημιουργεί μια χημική αντίδραση στο σώμα σας. Κάθε λέξη που λέτε στον εαυτό σας ενεργοποιεί και συνδέει συγκεκριμένες νευρικές οδούς στον εγκέφαλό σας. Έτσι, όταν ξυπνάτε και λέτε στον εαυτό σας «Δεν είμαι αρκετά καλός» ή «Δεν μπορώ να το κάνω αυτό», δεν είναι μια τυχαία σκέψη. Προγραμματίζετε τον εγκέφαλό σας για να το κάνετε πραγματικότητα. Το πιο εκπληκτικό είναι ότι ο εγκέφαλός σας δεν κάνει διάκριση μεταξύ αυτού που συμβαίνει στον έξω κόσμο και αυτού που φαντάζεστε στο μυαλό σας. Όταν αλλάζετε τη σκέψη σας, αλλάζετε κυριολεκτικά τη δομή του εγκεφάλου σας. Εδώ είναι μια πρόκληση. Τις επόμενες 3 ημέρες θέλω να αλλάξετε συνειδητά τον τρόπο που μιλάτε στον εαυτό σας. Αυτές οι μέρες δεν θα είναι συνηθισμένες. Θα είναι μια σκόπιμη προσπάθεια να απεγκλωβιστείτε από τα παλιά μοτίβα. Και στην αρχή θα νιώσετε άβολα. Γιατί? Επειδή οι περισσότεροι από εμάς ζούμε με αυτόματο πιλότο, σκεφτόμαστε τα ίδια πράγματα, νιώθουμε τα ίδια συναισθήματα και επαναλαμβάνουμε τις ίδιες συμπεριφορές κάθε μέρα. Αυτός ο κύκλος μας κρατά παγιδευμένους, δημιουργώντας την ίδια πραγματικότητα ξανά και ξανά. Αλλά όταν αλλάζετε τον τρόπο που επικοινωνείτε εσωτερικά, ο εγκέφαλός σας αλλάζει. Και κατά συνέπεια όλη η ενέργεια, οι επιλογές σας και η ζωή σας μεταμορφώνονται. Σκεφτείτε το, όλες οι μεγάλες προόδους στην ιστορία ξεκίνησαν με κάποιον που είπε «ναι» στον εαυτό του όταν ο κόσμος έλεγε «όχι». Δεν ήταν τύχη ή σύμπτωση, ήταν ο εσωτερικός διάλογος που έκανε τη διαφορά. Σε 3 ημέρες θα μάθετε να επανασυνδέετε τον εγκέφαλό σας χρησιμοποιώντας τη μετατροπή για να δημιουργήσετε πραγματική και διαρκή αλλαγή στον τρόπο λειτουργίας του εγκεφάλου σας. Ο Καρλ Γιούγκ το εξηγεί ότι ξεπερνάτε τον παλιό σας εαυτό και εισέρχεστε σε έναν κόσμο άπειρων δυνατοτήτων. Δεν είναι μόνο το κίνητρο. Στο βαθύτερο επίπεδο, ο εγκέφαλός σας ξεκινά τη συνηθισμένη του ρουτίνα, επαναλαμβάνοντας τις ίδιες σκέψεις από την προηγούμενη μέρα. Είναι ένα πρόγραμμα, μια συνήθεια που τρέχει αυτόματα στο παρασκήνιο. Αλλά δεν χρειάζεται να μείνετε παγιδευμένοι σε αυτόν τον κύκλο. Έχετε τη δύναμη να το σπάσετε. Χρησιμοποιώντας την ενδυνάμωση της αυτοομιλίας, μπορείτε να αρχίσετε να αναδιαμορφώνετε αυτά τα προγράμματα, εκπαιδεύοντας τον εγκέφαλό σας να βλέπει τις δυνατότητες αντί των περιορισμών, την επιτυχία αντί την αποτυχία. Και όταν συμβεί αυτό, ένα φαινόμενο ντόμινο θα μεταμορφώσει την ενέργειά σας, τις πράξεις σας και την πραγματικότητά σας. Αυτή είναι η αλήθεια για τις σκέψεις σας. Ο εγκέφαλός σας επεξεργάζεται από 60 έως 70.000 σκέψεις την ημέρα, αλλά το κόλπο είναι ότι σχεδόν το 90% από αυτές είναι ίδιες με χθες. Αυτό σημαίνει ότι, χωρίς να το καταλάβετε, δημιουργείτε την ίδια ζωή ξανά και ξανά, απλώς εγκλωβίζεστε σε επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Σκεφτείτε πώς μιλάτε στον εαυτό σας. Όταν λέτε «δεν είμαι έτοιμος» ή «δεν είμαι αρκετά καλός», δεν είναι μια ακίνδυνη συζήτηση. Ο εγκέφαλος σας το ακούει, απελευθερώνει χημικές ουσίες του στρες όπως η κορτιζόλη, η ενέργειά σας πέφτει, το σώμα σας αρχίζει να πιστεύει αυτές τις λέξεις και ολόκληρη η κατάστασή σας προσαρμόζεται σε αυτές.
Και υπάρχει κάτι συναρπαστικό. Κάθε σκέψη που κάνετε παράγει μια χημική αντίδραση στον εγκέφαλό σας. Όταν έχετε τρομακτικές σκέψεις, το σύστημά σας πλημμυρίζει από ορμόνες του στρες. Όταν θυμώνεις, απελευθερώνονται άλλες χημικές ουσίες. Οι σκέψεις σας κυριολεκτικά διαμορφώνουν τη βιολογία σας. Αλλά εδώ είναι το θέμα. Το σώμα σας δεν ξέρει αν η εμπειρία είναι πραγματική ή απλώς αποκοίημα της φαντασίας σας. Ο εγκέφαλός σας αντιδρά με τον ίδιο τρόπο είτε με τον άλλο τρόπο. Αν βρεθείτε παγιδευμένοι σε κύκλους φόβου, αμφιβολίας ή αρνητικότητας, είναι επειδή το σώμα σας έχει εθιστεί στα συναισθήματα που δημιουργούν αυτές οι σκέψεις, λαχταρώντας την εξοικείωση, ακόμα κι αν αυτό σας κάνει δυστυχισμένους. Γι' αυτό είναι τόσο δύσκολο να κόψεις αυτές τις συνήθειες. Είναι σαν να προσπαθείς να ξεπεράσεις έναν εθισμό. Τα καλά νέα είναι ότι αυτές οι πεποιθήσεις δεν είναι γεγονότα, αλλά επαναλαμβανόμενες σκέψεις που έχουν χαραχθεί στον εγκέφαλό σας μέσω της επανάληψης. Όταν σκέφτεστε «δεν θα τα καταφέρω ποτέ» ή «δεν είμαι καλός στις σχέσεις», περπατάτε ξανά και ξανά στο ίδιο νοητικό μονοπάτι, σαν ένα καλοπατημένο μονοπάτι που γίνεται πρότυπο για τον εγκέφαλό σας. Ωστόσο, ο εγκέφαλος είναι απίστευτα πλαστικός. Ονομάζεται νευροπλαστικότητα. Κάθε σκέψη που κάνετε, κάθε λέξη που λέτε ενισχύει ένα παλιό μονοπάτι ή δημιουργεί ένα νέο. Αυτό σημαίνει ότι έχετε τη δύναμη να ξαναγράψετε τον τρόπο που βλέπετε τον εαυτό σας και να γίνετε μια εντελώς νέα εκδοχή του εαυτού σας. Οι περισσότεροι άνθρωποι περιμένουν να συμβούν εξωτερικές αλλαγές προτού αλλάξουν τον εσωτερικό τους κόσμο, νομίζοντας ότι πρέπει να δουν την επιτυχία για να αισθανθούν επιτυχημένοι ή να βιώσουν την αγάπη για να αισθανθούν άξιοι της. Αλλά ισχύει το αντίθετο. Η πραγματικότητα σας αντανακλά τις σκέψεις σας και όχι το αντίστροφο. Η αυτοομιλία σας είτε σας κρατά να προχωράτε μπροστά είτε στάσιμους. Δεν υπάρχει μέση λύση. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να είστε ενήμεροι. Δεν μπορείτε να αλλάξετε αυτό που δεν γνωρίζετε. Μόλις αρχίσετε να παρατηρείτε τις σκέψεις σας, αρχίζετε να τις κυριαρχείτε. Εδώ είναι η επιστήμη. Οι νευρώνες που πυροδοτούνται μαζί συνδέονται. Όταν αλλάζετε συνειδητά την αυτοομιλία σας, είναι σαν να πυροδοτείτε μια νέα νευρική σύνδεση. Με την επανάληψη, αυτά τα νέα μονοπάτια γίνονται το νέο μοτίβο του εγκεφάλου σας. Φανταστείτε να ξυπνάτε αύριο και αντί να πείτε «είμαι εξαντλημένος» λέτε «είμαι γεμάτος ενέργεια και έτοιμος για τη μέρα». Δεν χρησιμοποιείτε απλώς διαφορετικές λέξεις. Ενεργοποιείτε διαφορετικά νευρονικά κυκλώματα. Αλλάζετε τη χημεία του εγκεφάλου σας και βάζετε το σώμα σας σε μια νέα πορεία. Και εδώ είναι το πιο συναρπαστικό μέρος. Ο εγκέφαλός σας δεν κάνει διάκριση ανάμεσα στο να φαντάζεστε έντονα κάτι και να το βιώνετε πραγματικά. Γι' αυτό η διανοητική άσκηση σε συνδυασμό με την αυτοομιλία μεταμορφώνει την πραγματικότητά σας. Είναι σαν να προγραμματίζετε τον εγκέφαλό σας να προσαρμοστεί στη ζωή που θέλετε να ζήσετε. Κάθε σκέψη, κάθε λέξη δημιουργεί ένα κύμα που αναδιαμορφώνει το μέλλον σας. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι κάνουν κβαντικά άλματα στη ζωή τους. Δεν είναι μόνο να σκεφτείς διαφορετικά, αλλά να μεταμορφώσεις ολόκληρη την ύπαρξή σου. Κάθε σκέψη που κάνετε είναι σαν να πετάτε μια πέτρα σε ένα άπειρο πεδίο πιθανοτήτων. Να δημιουργείτε κυματισμούς που εξαπλώνονται, μεταδίδοντας την ενέργεια των σκέψεών σας και προσελκύοντας παρόμοιες συχνότητες σε εσάς. Η σκέψη σας είναι ενέργεια και η ενέργεια διαμορφώνει την ύλη. Όταν συνδυάζετε σκόπιμη αυτοομιλία με αυξημένα συναισθήματα, όχι μόνο σκέφτεστε, αλλά εκπέμπετε και μια ηλεκτρομαγνητική υπογραφή στο κβαντικό πεδίο. Γίνεστε ο δημιουργός της δικής σας πραγματικότητας. Αλλά το κλειδί είναι ότι τα λόγια από μόνα τους δεν αρκούν. Πρέπει να νιώσεις τα συναισθήματα πίσω από αυτά. Όταν οι σκέψεις και τα συναισθήματά σας ευθυγραμμίζονται, όταν αυτό που λέτε ταιριάζει με αυτό που νιώθετε, δημιουργείται μια κατάσταση που ονομάζεται συνοχή. Όταν η καρδιά και ο εγκέφαλός σας συνεργάζονται σε τέλεια αρμονία, δημιουργώντας μια μετρήσιμη αλλαγή στην ενέργειά σας. Οι επιστήμονες μπορούν να ανιχνεύσουν αυτόν τον συγχρονισμό και σε αυτήν την κατάσταση συνοχής γίνεσαι ένας ισχυρός πομπός νέων δυνατοτήτων. Πρακτικά, φανταστείτε να ξυπνάτε αύριο και να λέτε στον εαυτό σας «Είμαι άξιος του μεγαλείου. Είμαι ικανός για εξαιρετικά πράγματα».
Μην περιορίζεστε στο να λέτε αυτές τις λέξεις. Νιώσε τις βαθιά. Αφήστε την αλήθεια τους να αντυχεί σε κάθε κύτταρο του σώματός σας. Σκεφτείτε την αυτοομιλία ως συντονισμό του ραδιοφώνου σε έναν νέο σταθμό. Ο εγκέφαλός σας είναι πλέον συντονισμένος σε ορισμένες συχνότητες με βάση τις συνήθεις σκέψεις σας. Αλλά χρησιμοποιώντας την αυτομετατροπή, αρχίζετε να συντονίζεστε στις συχνότητες της αυθονίας, της υγείας, της επιτυχίας και της χαράς. Όσο περισσότερο εξασκείτε, τόσο πιο δυνατές θα γίνονται αυτές οι νέες συχνότητες. Είναι σαν να ασκείτε έναν μη. Τα κλειδιά είναι η σταθερότητα και η συναισθηματική ένταση. Δεν μπορείτε να περιοριστείτε στο να ψιθυρίζετε λέξεις χωρίς πεποίθηση, πρέπει να μιλάτε με τόση σαφήνεια και πίστη που το σώμα σας αντιδρά σαν να ήταν ήδη αληθινό. Έτσι δημιουργείται η πραγματική και διαρκής αλλαγή, όχι μόνο στο μυαλό, αλλά και σε κυταρικό επίπεδο. Θυμηθείτε, κάθε λέξη που λέτε στον εαυτό σας ενισχύει την τρέχουσα πραγματικότητά σας ή δημιουργεί μια νέα. Δεν υπάρχει ουδέτερο έδαφος. Είτε ανεβάζεις τη ζωή σου με τον εαυτό σου, είτε μένεις στα ίδια μοτίβα. Δεσμευτείτε για ισχυρή μεταμόρφωση τις επόμενες 3 ημέρες. Εκείνες οι μέρες θα είναι διαφορετικές, γιατί θα κατευθύνετε συνειδητά κάθε λέξη που θα πείτε στον εαυτό σας. Ξεκινήστε με μια πρωινή τελετουργία που δίνει τον τόνο της ημέρας σας. Τη στιγμή που ξυπνάτε, προτού κοιτάξετε το τηλέφωνό σας και σκεφτείτε προβλήματα ή ακόμα και μετακινηθείτε, βάλτε το χέρι σας στην καρδιά σας. Αυτή η απλή φυσική χειρονομία σηματοδοτεί στο σώμα σας ότι εισέρχεστε σε μια νέα κατάσταση ύπαρξης. Σε εκείνη τη στιγμή ηρεμίας, ο εγκέφαλος σας είναι πολύ δεκτικός, ιδανικός για τον προγραμματισμό νέων σκέψεων. Κατά τα πρώτα 20 λεπτά της ημέρας, μιλήστε στον εαυτό σας με πρόθεση. Μην περιορίζεστε στο να σκέφτεστε τις λέξεις, ψιθυρίστε τις ή πείτε τις δυνατά. Για παράδειγμα πείτε «Σήμερα είναι η μέρα που αφήνω πίσω μου το παρελθόν μου. Σήμερα ξεκινά η νέα μου ζωή. Κάθε κύτταρο στο σώμα μου είναι γεμάτο με δυνατότητες. Τώρα, το πιο σημαντικό, νιώσε αυτές τις λέξεις βαθιά. Αφήστε το νόημά τους να βυθιστεί στην καρδιά και το μυαλό σας. Εάν το μυαλό σας αρχίσει να περιπλανάτε σε προβλήματα ή λίστες υποχρεώσεων, φέρτε τα απαλά πίσω. Αυτό δεν είναι παθητικός διαλογισμός, αυτός είναι εγκεφαλικός προγραμματισμός. Αυτό που βιώνετε είναι μια νέα δόνηση που το μυαλό και το σώμα σας αρχίζουν να αναγνωρίζουν ως το νέο σας φυσιολογικό. Με τον καιρό αυτή η ευθυγράμμιση θα αλλάξει όχι μόνο τον τρόπο που σκέφτεστε, αλλά και τη ζωή που προσελκύετε. Δημιουργείτε νέα μονοπάτια στον εγκέφαλό σας, σχηματίζοντας μοτίβα που αναδιαμορφώνουν τα νευρονικά σας κυκλώματα. Έτσι συμβαίνει ο μετασχηματισμός. Το απόγευμα, μεταξύ 2 και 4 μήνες του κοιμούτσι, ο εγκέφαλός σας εισέρχεται σε μια άλλη κατάσταση υψηλής δεκτικότητας. Είναι η δεύτερη ευκαιρία της ημέρας να εμπεδώσετε τις αλλαγές που ξεκίνησαν το πρωί. Βρείτε ένα ήσυχο μέρος. Θα μπορούσε να είναι το αυτοκίνητό σας, ένα άδειο γραφείο ή ακόμα και το μπάνιο. Και αφιερώστε 5 λεπτά για να επανασυνδεθείτε με τις επιβεβαιώσεις που είπατε νωρίς το πρωί. Αλλά αυτή τη φορά προσθέστε κίνηση, περπατήστε με σκοπό, κουνήστε τα χέρια σας με αποφασιστικότητα και αφήστε το σώμα σας να νιώσει τη δύναμη των λόγων σας. Θυμηθείτε, δεν αλλάζετε απλώς τη σκέψη σας, αλλάζετε ολόκληρη την κατάσταση του μυαλού σας. Η σωματική κίνηση βοηθά να αγκυρώσετε τα λόγια σας στο νευρικό σας σύστημα, καθιστώντας τα πιο ισχυρά. Κατά τη διάρκεια της ημέρας προσέξτε τα αρνητικά λόγια που λέτε στον εαυτό σας. Εάν πιάσετε τον εαυτό σας να σκέφτεται «δεν μπορώ» ή «είναι πολύ δύσκολο», σταματήστε αμέσως και αντικαταστήστε αυτές τις λέξεις με ενδυναμωτικές όπως «είμαι ικανός» ή «πάντα βρίσκω λύσεις». Μην αφήνετε ούτε μια αρνητική σκέψη να μείνει αναπάντητη. Κάθε σκέψη μετράει, κάθε λέξη μετράει. Όταν πλησιάζει η νύχτα, τότε συμβαίνει η μαγεία της ενοποίησης. Μεταξύ 7 μέρες και 9 μάτρη, ο εγκέφαλός σας επεξεργάζεται φυσικά τις εμπειρίες της ημέρας. Είναι η τελευταία σας ευκαιρία να στερεοποιήσετε τις αλλαγές που έχετε εφαρμόσει. Βρείτε ένα ήσυχο μέρος και καθίστε για 15 λεπτά. Τοποθετήστε ξανά το χέρι σας στην καρδιά σας όπως κάνατε το πρωί και σκεφτείτε τις μικρές νίκες της ημέρας σας. Μιλήστε στον εαυτό σας με ευγνωμοσύνη και συγκίνηση.
Σήμερα δημιούργησα νέα νευρονικά μονοπάτια. Σήμερα έκανα ένα ακόμη βήμα προς τη νέα μου πραγματικότητα. Νιώστε την αλήθεια αυτών των λέξεων βαθιά. Αφήστε το συναίσθημα να συσσωρευτεί στο σώμα σας. Αυτή η συναισθηματική σύνδεση ενισχύει τις νευρικές συνδέσεις που κάνετε. Ο εγκέφαλός σας λειτουργεί σε φυσικούς κύκλους δεκτικότητας και ευθυγραμμίζοντας την πρακτική της αυτοομιλίας σας με την επίγνωση των συναισθημάτων σας όλη την ημέρα. Εάν πέφτετε σε παλιές συνήθειες ή αρνητικές σκέψεις, πάρτε μια βαθιά ανάσα για να ισορροπήσετε. Πάρτε 3 βαθιές αναπνοές και θυμηθείτε. Είμαι σε διαδικασία μεταμόρφωσης. Κάθε στιγμή είναι μια ευκαιρία να δυναμώσω τη νέα μου πραγματικότητα. Για να κάνετε αυτή τη διαδικασία ακόμα πιο ισχυρή, έχετε μαζί σας ένα μικρό σημειωματάριο. Κάθε φορά που πιάνεις μια αρνητική σκέψη, γράψε την και δίπλα γράψε την εναλλακτική σου εκδοχή. Αυτό θα χρησιμεύσει ως φυσική καταγραφή της μεταμόρφωσής σας, κάνοντας το αόρατο ορατό. Πριν πάτε για ύπνο, αναθεωρήστε τις σημειώσεις σας, πείτε δυνατά τις νέες σας ενδυναμωτικές επιβεβαιώσεις και αφήστε αυτές τις σκέψεις να είναι το τελευταίο πράγμα στο μυαλό σας. Το υποσυνείδητό σας θα δουλέψει πάνω τους κατά τη διάρκεια της νύχτας, εδραιώνοντας αυτές τις αλλαγές ακόμα πιο βαθιά στην ύπαρξή σας. Σε αυτές τις 3 μέρες το θέμα δεν είναι να είσαι τέλειος, είναι να επιλέξεις μια νέα κατεύθυνση. Μπορεί να ξαναπέφτετε σε παλιά μοτίβα, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι να γίνετε πιο συνειδητοποιημένοι και πιο γρήγοροι στο να ανακατευθύνετε τις σκέψεις σας κάθε φορά. Έτσι χτίζεις έναν νέο τρόπο σκέψης. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου δημιουργείται μια εντελώς νέα νευρονική αρχιτεκτονική. Κάθε λέξη που λέτε στον εαυτό σας ενισχύει αυτή τη νέα δομή ή ενισχύει τα παλιά μοτίβα. Και υπάρχει ένας λόγος για τον οποίο αυτές οι συγκεκριμένες στιγμές είναι τόσο ισχυρές. Είναι σαν πύλες ευκαιριών όταν ο εγκέφαλός σας είναι φυσικά πιο ανοιχτός σε νέους προγραμματισμούς. Χρησιμοποιώντας αυτές τις στιγμές σκόπιμα, εργάζεστε με τον ρυθμό του εγκεφάλου σας, όχι εναντίον του. Μιλάμε για το τι συμβαίνει πραγματικά στο σώμα σας όταν ασκείτε σκόπιμη αυτοομιλία. Είναι μια βιολογική αλλαγή. Το σώμα σας λειτουργεί σαν ένα χημικό εργοστάσιο και η σκέψη σας είναι ο διευθυντής αυτού του εργοστασίου. Όταν επιτυγχάνετε συνοχή καρδιάς-εγκεφάλου μέσω της αυτοομιλίας, η καρδιά σας αρχίζει να παράγει ένα ρυθμικό μοτίβο που οι επιστήμονες μπορούν να μετρήσουν. Και δεν είναι απλώς μια μεταφορά, είναι πραγματική και μετρήσιμη ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Η καρδιά σας έχει το δικό της νευρικό σύστημα και στέλνει περισσότερα σήματα στον εγκέφαλό σας από όσα στέλνει ο εγκέφαλος στην καρδιά. Βάζοντας το χέρι στην καρδιά σας και μιλώντας με τρυφερότητα και δύναμη, ο ρυθμός της καρδιάς σας γίνεται πιο τακτικός και συνεκτικός. Αυτή η κατάσταση στέλνει σήματα στον εγκέφαλό σας, υποδεικνύοντας ότι όλα είναι καλά. Σε απάντηση, ο εγκέφαλός σας μειώνει την παραγωγή ορμονών του στρες όπως η κορτιζόλη και η αδρεναλίνη, δημιουργώντας μια αίσθηση ηρεμίας και εστίασης. Καθώς αυτές οι ορμόνες μειώνονται, το σώμα σας αρχίζει να παράγει αυτό που μπορεί να περιγραφεί ως χημικές ουσίες για καλή αίσθηση, ντοπαμίνη, σερωτονίνη, οκιτοκίνη και ενδορφίνες που βελτιώνουν τη διάθεση, την ενέργεια και τη δημιουργικότητά σας. Αυτές οι ουσίες δεν είναι μόνο υπεύθυνες για να σας κάνουν να νιώθετε καλά, αλλά είναι επίσης βασικές για να χτίσετε τη ζωή που θέλετε. Κάθε λέξη που λέτε στον εαυτό σας όχι μόνο διαμορφώνει τις σκέψεις σας, αλλάζει κυριολεκτικά τη βιολογία σας και με την πάροδο του χρόνου αυτή η πρακτική μεταμορφώνει τον εγκέφαλό σας, το σώμα σας και την πραγματικότητά σας. Με απλά λόγια, κάθε λέξη που λέτε στον εαυτό σας μεταφέρει ενέργεια, δεν είναι μόνο ήχος, είναι ένα σήμα που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο λειτουργίας του σώματός σας σε κυταρικό επίπεδο. Σκεφτείτε το. Το σώμα σας αποτελείται από 3 εκατομμύρια κύτταρα και κάθε κύτταρο έχει μικροσκοπικούς υποδοχείς που ανταποκρίνονται στα χημικά σήματα που παράγονται από τις σκέψεις και τα συναισθήματά σας. Όταν επιβεβαιώνετε «είμαι ισχυρός» ή «είμαι άξιος», όχι μόνο αυξάνετε την αυτοπεποίθησή σας, δίνετε νέες οδηγίες στα κύτταρα σας να λειτουργούν σε υψηλότερη συχνότητα. Τα λόγια σας πυροδοτούν μια αλυσιδωτή αντίδραση στο σώμα σας, απελευθερώνοντας χημικές ουσίες που
Αλλάζουν την ενέργεια, τη διάθεσή σας, ακόμη και τη σωματική σας υγεία. Επιβεβαιώνοντας συνεχώς ενδυναμωτικές σκέψεις, τα κύτταρα σας προσαρμόζονται σε αυτό το νέο αναζωογονητικό περιβάλλον, αρχίζουν να λειτουργούν πιο αποτελεσματικά, αναγεννώνται πιο γρήγορα και επικοινωνούν καλύτερα μεταξύ τους. Από την άλλη πλευρά, όταν η αυτοομιλία σας λέει «δεν μπορώ να το κάνω» ή «δεν είμαι αρκετά καλός», το σώμα σας ανταποκρίνεται απελευθερώνοντας ορμόνες του στρες όπως η κορτιζόλη που βάζουν τα κύτταρα σας σε αμυντική λειτουργία, μειώνοντας την ενέργειά σας και τα καθιστά λιγότερο αποτελεσματικά. Με την πάροδο του χρόνου, αυτό μπορεί να αποδυναμώσει το ανοσοποιητικό σας σύστημα, να μειώσει την ενέργειά σας και να σας κάνει να αισθάνεστε στάσιμοι. Αλλά τα καλά νέα είναι ότι έχετε τη δύναμη να το αλλάξετε αυτό κάθε φορά που αντικαθιστάτε συνειδητά μια αρνητική σκέψη με μια θετική, διδάσκεται στα κύτταρα σας ένα νέο τρόπο να ανταποκρίνονται, βελτιώνοντας κυριολεκτικά το σώμα σας σε κυταρικό επίπεδο. Γι' αυτό είναι σημαντικό να είστε συνεπείς, ειδικά αυτές τις 3 μεταμορφωτικές ημέρες. Εκτός από την αναμόρφωση του εγκεφάλου σας, ανανεώνετε ολόκληρο το σώμα σας για να ευθυγραμμιστεί με μια νέα και ανώτερη κατάσταση ύπαρξης. Αυτό είναι το κόλπο. Όταν αρχίζετε να μιλάτε στον εαυτό σας με δύναμη και πρόθεση, μπορεί να αισθάνεστε περίεργα ή ακόμα και ψεύτικα. Το σώμα σας μπορεί να αντισταθεί επειδή εξαρτάται χημικά από παλιά συναισθηματικά μοτίβα. Εάν νιώθετε άγχος ή ανησυχία για χρόνια, τα κύτταρα σας έχουν συνηθίσει τις χημικές ουσίες που προκαλούν αυτά τα συναισθήματα. Το να το αλλάζεις είναι σαν να κόβεις οποιονδήποτε άλλο εθισμό. Στην αρχή είναι άβολο. Αυτή η αντίσταση δεν είναι σημάδι αποτυχίας, αλλά προόδου. Σκεφτείτε το σαν μυϊκό πόνο μετά την προπόνηση ή ενόχληση που εμφανίζεται όταν καταρρίπτετε παλιές δομές για να χτίσετε κάτι πιο δυνατό. Όταν αισθάνεστε αυτή την αντίσταση, θυμηθείτε. Αυτή είναι η ανάπτυξη. Αυτή είναι η μεταμόρφωση που συμβαίνει σε πραγματικό χρόνο. Τα νέα σας μοτίβα αυτοομιλίας, με την επανάληψη, θα γίνουν το φυσικό μονοπάτι του εγκεφάλου σας. Έτσι χτίζετε έναν νέο εγκέφαλο και έναν νέο τρόπο ύπαρξης. Παρατηρήστε πώς αλλάζει η ενέργειά σας καθώς εξασκείτε αυτές τις τεχνικές. Μπορεί να παρατηρήσετε μικρές αλλά ισχυρές αλλαγές, να νιώθετε πιο ανάλαφροι, πιο αισιόδοξοι ή πιο σίγουροι για τις αλληλεπιδράσεις σας. Αυτές οι αλλαγές δεν είναι συμπτώσεις, αλλά σημάδια ότι τα κύτταρα, το μυαλό και η ενέργειά σας ευθυγραμμίζονται με τη νέα πραγματικότητα που δημιουργείτε. Συνεχίστε, ακόμα και όταν σας φαίνεται δύσκολο, η ενόχληση είναι προσωρινή, αλλά η μεταμόρφωση είναι μόνιμη. Αυτή είναι η στιγμή σας για να απαλλαγείτε από τα παλιά μοτίβα και να δημιουργήσετε ένα μέλλον όπου οι σκέψεις, τα συναισθήματα και το σώμα σας θα λειτουργούν αρμονικά. Μπορεί να προκύψουν ευκαιρίες στη δουλειά που δεν γνώριζες ποτέ, όχι επειδή άλλαξε ο κόσμος, αλλά επειδή άλλαξες εσύ. Ο νέος εσωτερικός σας διάλογος ευθυγραμμίστηκε με τις δυνατότητες που υπήρχαν πάντα, αλλά η παλιά σας νοοτροπία δεν μπορούσε να τις δει. Η λήψη των αποφάσεών σας θα γίνει πιο ξεκάθαρη. Θα μιλήσετε με περισσότερη αυτοπεποίθηση, θα ενεργήσετε με περισσότερη εξουσία και η ενέργειά σας θα ανοίξει πόρτες που προηγουμένως ήταν αόρατες για εσάς. Η υγεία σας θα αρχίσει επίσης να βελτιώνεται, καθώς ηρεμεί η αυτοομιλία σας, το ανοσοποιητικό σας σύστημα ενισχύεται. Μπορεί να κοιμάστε καλύτερα ή να παρατηρήσετε βελτίωση στην πέψη σας. Υπάρχουν άνθρωποι που ισχυρίζονται ότι τα χρόνια προβλήματά τους ανακουφίζονται, καθώς το σώμα τους ανταποκρίνεται σε αυτό το νέο εσωτερικό περιβάλλον. Το σώμα σας προσαρμόζεται στη μεταμόρφωσή σας. Όταν σταματήσει να λειτουργεί με χημικές ουσίες στρες, έχει χώρο να επισκευαστεί και να αναγεννηθεί. Και μετά υπάρχουν συγχρονισμοί, θα αρχίσετε να παρατηρείτε σημαντικές συμπτώσεις που ευθυγραμμίζονται με τον νέο τρόπο ύπαρξής σας. Θα εμφανιστούν οι κατάλληλοι άνθρωποι, θα προκύψουν απροσδόκητες ευκαιρίες και θα ανοίξουν πόρτες που δεν φανταζόσασταν. Θα συντονιστείτε σε μια υψηλότερη συχνότητα και το σύμπαν θα ανταποκριθεί. Όχι, δεν είναι τύχη, η νέα σου κουβέντα σε αλλάζει. Το ίδιο άτομο που ξεκίνησε αυτό το ταξίδι κάνει το DNA σας να εκφραστεί διαφορετικά. Τα κύτταρα σας να δονούνται σε υψηλότερη συχνότητα και γίνεστε κάποιος που φυσικά προσελκύει διαφορετικές εμπειρίες, κάποιος συντονισμένος με την αυθονία και τις δυνατότητες.
Αυτή η μεταμόρφωση δεν επηρεάζει μόνο εσάς. Εξαπλώνεται, δημιουργώντας ένα μοντέλο για να ακολουθήσουν οι άλλοι. Η ενέργειά σας διευκολύνει την αλλαγή στους γύρω σας. Έτσι μεταμορφώνεται ο κόσμος, άτομο προς άτομο, επιλέγοντας ένα νέο τρόπο σκέψης, ομιλίας και ύπαρξης. Και όλα ξεκινούν τώρα, όχι αύριο, όχι την επόμενη εβδομάδα, αλλά τώρα. Κάθε στιγμή που καθυστερείς είναι μια στιγμή που επιλέγεις τον παλιό σου εαυτό από τις απεριόριστες δυνατότητες που σε περιμένουν. Να τι θα κάνετε αύριο το πρωί. Πριν τα πόδια σας αγγίξουν το έδαφος, βάλτε το χέρι σας στην καρδιά σας. Νιώστε τον ρυθμό του, πάρτε 3 βαθιές ανάσες και με κάθε δυνατή πεποίθηση πείτε στον εαυτό σας «Σήμερα μπαίνω στη νέα μου πραγματικότητα. Σήμερα οι σκέψεις μου δημιουργούν το μέλλον μου. Σήμερα γίνομαι ο άνθρωπος που ξέρω ότι μπορώ να γίνω». Είναι η πιο σημαντική συζήτηση που θα έχετε ποτέ με τον εαυτό σας. Η αρχή ενός νέου κεφαλαίου, στο οποίο τα λόγια, οι σκέψεις και η ενέργειά σας αναδιαμορφώνουν ολόκληρη την πραγματικότητά σας. Μην περιορίζεστε στο να λέτε αυτές τις λέξεις. Νιώσε τις. Αφήστε τα να αντιχούν σε κάθε κύτταρο του σώματός σας. Φανταστείτε αυτή τη δόνηση να ταρακουνάει όλα όσα δεν σας εξυπηρετούν πλέον. Τις παλιές ιστορίες που λέγατε στον εαυτό σας, τους περιορισμούς που παρασύρατε. Η αυτοομιλία φέρνει μια νέα ενέργεια, μια νέα δόνηση. Ακόμη και τα κύτταρα του σώματός σας προετοιμάζονται να ευθυγραμμιστούν με αυτόν τον μετασχηματισμό. Τίποτα δεν θα συμβεί μέχρι να κάνετε το πρώτο βήμα. Πρέπει να ξεκινήσετε αυτή τη νέα συζήτηση με τον εαυτό σας. Σκέψου το πού θα ήσουν σε 3 μέρες αν δεσμευόσουν. Ποιος θα γίνεις αν περάσεις τις επόμενες 3 μέρες μιλώντας στον εαυτό σου με πρόθεση και αγάπη. Πώς θα ήταν ο κόσμος σας όταν ξεκινούσατε να επανασυνδέετε τον εγκέφαλό σας, δημιουργώντας νέα νευρικά μονοπάτια με αυτοομιλία. Αυτή η νέα εκδοχή σου δεν είναι ένα μακρινό όνειρο. Σε περιμένει εδώ και τώρα. Δεν μπορείτε να περιμένετε την τέλεια στιγμή ή μέχρι να νιώσετε έτοιμοι. Η στιγμή είναι τώρα. Ξεκινήστε αυτήν τη συζήτηση σήμερα. Αφήστε αυτό να είναι ένα σημείο καμπής, μια στιγμή που κοιτάζετε πίσω και λέτε «Εκεί άλλαξε η ζωή μου. Τότε άρχισα να δημιουργώ τη νέα μου πραγματικότητα». Επειδή η νέα σας ζωή σας περιμένει ήδη. Ο μελλοντικός σας εαυτός σας καλεί και το μόνο εμπόδιο ανάμεσα σε εσάς και αυτή την πραγματικότητα είναι η επιλογή να ξεκινήσετε. Βάλτε λοιπόν το χέρι σας στην καρδιά σας, πάρτε μια βαθιά ανάσα και πείτε αυτά τα λόγια με όλη σας τη δύναμη. Σήμερα μπαίνω στη νέα μου πραγματικότητα. Σήμερα οι σκέψεις μου δημιουργούν το μέλλον μου. Σήμερα γίνομαι ο άνθρωπος που πάντα ήθελα να γίνω. Τώρα εξαρτάται από εσάς ποια πραγματικότητα θα επιλέξετε να δημιουργήσετε, σε ποια εκδοχή του εαυτού σου θα μπεις. Ενημερώστε με στα σχόλια, θα ήθελα πολύ να μάθω πώς σκοπεύετε να μεταμορφώσετε τη ζωή σας. Και αν αυτό το μήνυμα σας είχε απήχηση, μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να εγγραφείτε στο κανάλι και να το μοιραστείτε με κάποιον που μπορεί να χρειαστεί αυτήν την υπενθύμηση σήμερα. Το ταξίδι σας ξεκινά. Είστε έτοιμοι να απαντήσετε στην κλήση.